Βρίσκομαι στο κέντρο της Αθήνας και στο σημερινό βίντεο θα πάμε να φάμε το ακριβότερο προϊόν σε κάθε fast food αλυσίδα. Θα δούμε αν αναλογεί η τιμή με την εμπειρία και θα βγάλουμε ένα συμπέρασμα για το αν όντως αξίζουν τα λεφτά τους τα προϊόντα που πουλάνε. Πάμε αμέσως με το πρώτο μαγαζί. Έλα, από πού να έρθεις? Από εδώ. Ναι, έτσι χαμηλά, από εδώ. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο πρώτο μαγαζί που είναι τα KFC. Dine in, θα κάτσουμε σε ένα τραπεζάκι για να φάμε. Και θα δούμε τώρα, δεν θα πάρουμε μενού, θα πάρουμε όμως το πιο ακριβό μεμονωμένο προϊόν. Πάμε στο burger. Έχει δύο. Θα πάρω... Να πάρω το Grande, αυτό, Ariana Grande. Buckets, είπαμε θέλουμε μεμονωμένο προϊόν, τα limited less. Που είναι και πατάτες. Να, αλλά είναι μενού αυτό, κατάλαβες. Έχει και donut. Θες donut, Μιχάλη? Πάρουμε το φιλέτο αυτό, όχι το αυτό. Θα βγάλουμε barbecue sauce, θα κρατήσουμε τη μαγιονέζα, θα βγάλουμε και τη ντομάτα. Καλό. Μπορείς να δείχνεις και εμένα, όχι μόνο το τέτοιο. Complete. Dine in έβαλα, έτσι. Κοίτα εδώ πώς πληρώνουμε τώρα οι μάγκες. Παιδιά, αυτά είναι πράγματα, δεν τα ξέρετε εσείς ακόμα. Θα τα μάθετε σιγά σιγά. Κοίτα, αυτή είναι η παραγγελία μας. Ήρθε ο δίσκος μας, μπορείς να τον δείξεις το δίσκο. Ήρθε ο δίσκος μας. Ανυπομονώ να φάω. Δεν έχω γενικά την καλύτερη άποψη για τα KFC. Το συγκεκριμένο burger έκανε 6,5 ευρώ. Είναι το πιο ακριβό burger της κατηγορίας του. Οπότε πάμε αμέσως να το δοκιμάσουμε. Αυτό εδώ είναι το burger, το βλέπετε. Βγάλαμε την barbecue sauce γιατί δεν μου αρέσει καθόλου και κρατήσαμε τη μαγιονέζα. Πάμε να το δοκιμάσουμε και να βαθμολογήσουμε. 6,5 ευρώ burger, έτσι. Πάμε. Και σίγουρα δεν είναι το καλύτερο κοτόπουλο που έχω φάει στη ζωή μου. Έχω φάει πολύ καλύτερα κοτόπουλα. Το ψωμάκι, ok, κομπλέ, ξέρω εγώ, ουδέτερο. Το bacon κομπλέ, το μαρούλι κομπλέ. Μόνο το κοτόπουλο δεν μου αρέσει. Που συγκεκριμένα το κοτόπουλο είναι και το βασικό χαρακτηριστικό. Έχει και το cheddar του. KFC δεν έκανε καλή αρχή. Το περίμενα, αλλά δεν πειράζει. Θα του βάλω ένα σε σχέση με τη τιμή του και σε σχέση με αυτό που παίρνεις. Δεν ανταποκρίνεται καθόλου στα expectations. Θα του βάλω ένα 4 στα 10. Δεν μ' άρεσε καθόλου. 6,5 ευρώ για αυτό το burger. Όταν με 2,5 ευρώ από άλλες αλυσίδες, 2,5 και 3,5 ευρώ, παίρνεις πολύ πιο γευστικό και καλύτερο burger. Αυτά με το KFC. Αυτό ήταν το ακριβότερο burger της κατηγορίας του που πουλάνε. Συνεχίζουμε, το τρώω αυτό, θα το φάω για να μην πάει χαμένο. Και συνεχίζουμε με το επόμενο μαγαζί. Να δούμε πού θα καταλήξει το βίντεο. Να δούμε ποια αλυσίδα έχει το καλύτερο value for money ακριβό προϊόν. Έχουμε έρθει στη δεύτερη αλυσίδα fast food, τα γνωστά σε όλους, McDonald's. Πάμε να δούμε ποιο είναι το ακριβότερο προϊόν που έχουν, από burger μέχρι οτιδήποτε άλλο μπορούμε να βρούμε. Και πάμε να το δοκιμάσουμε, να το βαθμολογήσουμε και να δούμε αν τελικά αξίζει η τιμή με την εμπειρία. Πάμε να παραγγείλουμε. Λοιπόν, είμαστε μέσα στο μαγαζί για να παραγγείλουμε. Πάμε να δούμε τι έχει από ακριβά προϊόντα. Κι άλλο με κοτόπουλο. Τι γίνεται, έχουν πάθει με τα κοτόπουλα, ρε παιδιά. Όπα ρε, double big taste, τι είναι αυτά και γράφεις. Λοιπόν, ξέρω ήδη τι θα πάρω. Πάμε να το προσαρμόσουμε, να βγάλουμε την ντομάτα. Κρεμμύδι, φύγε εσύ. Ωραία, αποθήκευση. Προσήψη στο καλάθι. Τα 20 φίλε, για ένα μπέργκερ. Θα το πλήρωνες εσύ. Είναι πιο ακριβό το KFC. Πληρωμή εδώ. Έτσι για να μαθαίνετε λίγο ξανά. Εδώ είσαι. Λοιπόν, θα βγάλει τίποτα άλλο? Έβγαλε. Να είστε καλά, παιδιά, να είστε καλά. Η παραγγελία μας είναι 24,72. Πάμε να περιμένουμε να την παραλάβουμε. Έχουμε εδώ πέρα το Big Tasty. Πρώτη φορά βλέπω burger των McDonald's να είναι μέσα σε σακούλα. Αυτό σαν είναι καινούριο. Έχω να φάω και πολύ καιρό McDonald's. Λοιπόν, το συγκεκριμένο burger κόστισε τα 20, παιδιά. Πάμε να δούμε αν τα αξίζει. Εδώ που έχει και τη σως θέλω. Δείτε εδώ burger. Πάμε. Παρά. Μάκα αξία, βέβαια. Πολύ ωραίο burger. Άλλη μια μπουκιά και βαθμολογούμε, παιδιά. Εντάξει, να λέμε. McDonald's. 7,20 το συγκεκριμένο burger. Είναι double patty με bacon, cheddar, μαρούλι και μια πολύ ωραία σως. Το ψωμάκι κλασικό, η ποιότητα είναι σταθερή. Μ' αρέσει πάρα πολύ τα McDonald's. Έχω καιρό να τα προτιμήσω. Αξίζει 7,20. Δεν αξίζει 7,20. Σίγουρα. Είναι πολύ μικρό burger για 7 ευρώ και 20 λεπτά. Παρ' όλα αυτά η γεύση του είναι αξιοέπαινη, πολύ δυνατή. Σε σχέση με την τιμή και την εμπειρία θα του βάλω ένα 7,5 στα 10. Είναι πολύ δυνατό. Σίγουρα όμως δεν αξίζει τόσα πολλά λεφτά. 7,20 για αυτό το burger δεν είναι λίγα και δεν είναι αρκετό και το burger για 7 ευρώ.
Φύγαμε και από τα Mac. Επόμενη όμως αλυσίδα είναι τα Starbucks. Θα πω την αλήθεια. Δεν έχω φάει, δεν έχω πιει, δεν έχω πάει ποτέ στα Starbucks. Οπότε, αφορμή αυτό το βίντεο, να πάμε να δοκιμάσουμε και να δούμε τι έχει κιόλας, γιατί πραγματικά έχω απορία. Πάμε να δούμε το ακριβότερο προϊόν που έχουν και να το δοκιμάσουμε. Χαίρετε. Θέλω το πιο ακριβό τύπου ρόφημα που έχετε. Είναι καφές όλα. Ναι, οκ. Και πόσο έχει αυτό? Ωραία, εντάξει. Αυτό. Λοιπόν, πήραμε. Όχι ρε. Πήραμε και από τα Starbucks το φρεντουτσίνο, φραπουτσίνο, κάτι σε τσίνο. Το ονοματάκι δυσκολεύτηκε να το γράψει εδώ πέρα στις γραμμές, αλλά δεν πειράζει. Πάμε να πιούμε, να δοκιμάσουμε Starbucks. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. 6,85 έκανε το συγκεκριμένο. Υπήρχε και σε large, αλλά θα πήγαινε χαμένο, οπότε πήρα το μεσαίο πήρα. Πάμε να δούμε. Όπα, φίλε, κάτσε. Αυτό είναι ωραίο, ρε. Τι φάση, είναι πολύ ωραίο. Εγώ, να πω, δεν πίνω καφέ. Δεν μου αρέσει καθόλου καφές. Η γεύση του, η μυρωδιά του, το οτιδήποτε. Αυτό έχει καφέ μέσα, προφανώς. Έχει την μυρωδιά, σου αφήνει αυτό το υπόλοιμα του καφέ. Αλλά έχει τόσα πολλά γλυκά μέσα, δεν ξέρω, γάλα, δεν ξέρω, σαντιγιές, καρύδια, δεν ξέρω τι έχει βάλει. Το οποίο το φτιάχνει πάρα πολύ στο συνολικό αποτέλεσμα. Τώρα όμως, 6,85. Γι' αυτό θα πω την αλήθεια, δεν τα αξίζει με την καμία. Αυτό μπορείς να το βρεις και με. Θα μπορούσες να το βρεις και με 4-4,5 ευρώ, δεν ξέρω. Είναι σαν γρανίτα καφέ. Τέλος πάντων, 6,85 γι' αυτό. Θα του βάλω συνολική βαθμολογία ένα 5,5 στα 10. Δεν με τρέλανε ότι θα το ξαναπάρω, αλλά για πρώτη εμπειρία δεν ήταν κακή τα Starbucks. Δεν αξίζει σίγουρα τα λεφτά του όμως, παιδιά. Cheers. Έχουμε φτάσει και στην τελευταία αλυσίδα fast food. Πάμε να φάμε εκεί πέρα να δούμε ποιο είναι το ακριβότερο προϊόν που έχουν. Να το φάμε, να το βαθμολογήσουμε και να το κρίνουμε ανάλογα με την τιμή. Πάμε αμέσως να δούμε και να παραγγείλουμε. Λοιπόν, έχουμε μπει μέσα στα goodies. Πρώτη φορά βλέπω ότι έχουν και αυτά οθόνες για να παραγγείλεις. Δεν βοηθάει το interface ιδιαίτερα για να δούμε ποιο είναι το πιο ακριβό. Τελικά βοηθάει. Οπότε πάμε να δούμε. Έχω φάει πολύ burger, αλλά όλα burger έχουν. Όλα τα fast food στην Ελλάδα έχουν burger. Το καταλαβαίνω αυτό. Δεν έχουν φέρει άλλα. Bao buns, λέει. Έχω διαβάσει ότι δεν είναι ωραία τα bao buns. Λες να πάρω. Έχει club sandwich. Πολύ ρε φίλε, 10 ευρώ. Αλλά αυτό είναι το βίντεο. Πάμε λοιπόν να παραγγείλουμε. Είδα ότι τα club είναι από τα πιο ακριβά. Οπότε θα πάρουμε το Extreme Caesars Club. 10,70 για ένα club sandwich με πατάτες. Τουλάχιστον εδώ θα έχουμε για κάτι συνοδευτικό. Θα πάρω και ένα νεράκι, δεν θα το ξεχάσω αυτή τη φορά, γιατί διψάω. Add to cart, θα πάρουμε 2 γιατί φροντίζουμε και τον cameraman. Pay here, δείτε να μαθαίνετε λίγο, παιδιά. Πληρώσαμε. Περιμένουμε την αποδειξούλα που μάλλον θα βγει εδώ. Κωδικός παραγγελίας είναι 7583. Περιμένουμε να έρθει η σειρά μας και να φάμε. Είμαστε στα goodies. Όπως βλέπετε έχουμε πάρει το club sandwich, έχει έρθει. 10,70 το συγκεκριμένο. Θα δούμε τώρα αν αξίζει την τιμή του. Ξεκινάμε. Και πατατούλα. Είναι με κοτόπουλο. Είναι πολύ ωραίο, πολύ γευστικό. Η μαγιονέζα δεν είναι ακριβώς μαγιονέζα, είναι κάτι έχει μέσα. Με χάλασε που έχουν αυτό το τριμμένο τυρί μέσα αντί για φέτα. Το οποίο με χάλασε αρκετά. Γιατί δεν μου αρέσει το συγκεκριμένο τυρί, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Και το κοτόπουλο, κομπλέ κοτόπουλο. Σίγουρα καλύτερα τα KFC. Τώρα, αξίζει 10,70 όλο αυτό. Θα πω ναι, γιατί βρίσκεις club sandwich, μπορεί και μικρότερα σε μέγεθος από αυτό, πολύ πιο ακριβά. Σε πολλές καφετέριες. Είναι τρομερό? Όχι. Αλλά σίγουρα αξίζει τα λεφτά. Για ειδικά τώρα που έχουν ανέβει και οι τιμές έτσι. Αλλά λόγω γεύσης θα βάλω ένα 7,5 στα 10. Δεν με τρέλανε. Το ψωμάκι κομπλέ, bacon και όλα αυτά. Το τυρί αυτό να μην είχε, θα ήταν πολύ καλύτερο. Πάντως, σε σύγκριση με όλα τα υπόλοιπα, αυτό είναι το πιο value for money που έχουμε φάει μέχρι στιγμής. Τι να πω, παιδιά, goodies is the king, μάλλον. Θα δούμε. Φύγαμε και από τα goodies. Βαθμολογήσαμε και τα goodies. Συμπέρασμα του βίντεο: τα goodies έχουν το πιο value for money ακριβό προϊόν. Το είπα. Αλλά αυτό είναι η δικιά μου προσωπική άποψη. Θέλω να μου πείτε κι εσείς τι πιστεύετε για τη δικιά μου άποψη και τι γνώμη έχετε εσείς για τα προϊόντα, τα ακριβά που έχουν οι αλυσίδες fast food. Κάτω στην περιγραφή θα έχω το Instagram, να πάτε να κάνετε όλοι follow εκεί πέρα για να ενημερώνεστε για κάθε τι ανεβαίνει στο κανάλι. Κάντε like και subscribe και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye! Hey! Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, το YouTube πιστεύει ότι θα σου αρέσει και αυτό. Οπότε τσεκάρε το. Επίσης, κάνε εγγραφή για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια.